Η δέσμευση ότι σε περίπτωση που αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας, το δημοσιονομικό πλεόνασμα θα διατεθεί για τη μείωση των φόρων και των ασφαλιστικών εισφορών, εξέφρασε χθες από τη Θεσσαλονίκη ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Κυριάκος Μητσοτάκης. Απαντώντας σε ερωτήσεις οικονομικών παραγόντων στο πλαίσιο των εργασιών του Θεσσαλονίκη Summit, ο κ. Μητσοτάκης στάχθηκε υπέρ της μείωσης του στόχου του πρωτογενούς πλεονάσματος και υπογράμμισε την ανάγκη εκπόνησης ενός μεταρρυθμιστικού σχεδίου που θα στοχεύει στην προσέλκυση επενδύσεων. Εμείς θα μειώσουμε τους φόρους, ξεκινώντας με τον ένφια και τον φόρο στις επιχειρήσεις, το 29 στο 20% εντός 2 ετών, και ο στόχος μας είναι να μειώσουμε τον ένφια κατά 30% εντός 2 ετών. Και πιστεύουμε ότι μπορούμε να πετύχουμε αυτήν την μείωση, εξοικονομώντας αντίστοιχες δαπάνες από ένα σημάζεμα του δημοσίου. Η χώρα χρειάζεται 100 δισεκατομμύρια επενδύσεις μέσα στην επόμενη 7ετία για να μπορέσει να γεφυρώσει το κενό των επενδύσεων ως ποσοστό του ΑΕΠ. Είμαστε περίπου στο 10%, έχετε κάνει πολλές αναλύσεις και εσείς ως ΔΕ. Πρέπει να φτάσουμε στο 20%, να φτάσουμε στον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας κατηγόρησε την κυβέρνηση ότι ευθύνεται για το έλλειμμα μεταρρυθμιστικής αξιοπιστίας της χώρας και χαρακτήρισε πλασματική την έξοδο από τα μνημόνια το 2018. Και πώς να έχει μεταρρυθμιστική αξιοπιστία, όταν η κυβέρνηση ξεκάθαρα εφαρμόζει κάποιες από τις πιο σημαντικές και σωστές μεταρρυθμίσεις του τρίτου προγράμματος, με τη λογική του τραβάτε με και ασκλέω. Όχι γιατί τις πιστεύει, αλλά γιατί απλά αυτές επιβάλλονται από το μνημόνιο. Σήμερα υπάρχουν ψηφισμένα μέτρα για το 19 και το 20, τα οποία θα εφαρμοστούν και θα είναι δυστυχώς εξαιρετικά επώδυνα για ποιους, για τους πιο αδύναμους συμπολίτες μας. Διότι εδώ πέρα έχουμε μια κυβέρνηση η οποία υποτίθεται ότι κόπτεται για τους πιο αδύναμους. Τα μέτρα τα οποία παίρνει όμως θίγουν κατεξοχήν τους πιο αδύναμους. Μετά τις Σέρες και τη Θεσσαλονίκη, επόμενος σταθμός της περιοδίας του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Κεντρική Μακεδονία είναι το Κιλκής.